απέναντι από την σκιά του Θόη, το σουτ και είναι άτομο. Παΐβα κεφαλιά γκολ. Ζασίμα ρίξει την εκτέλεση αυτού του κόρνερ που έδωσε ο Απόλλωνας. Κεφαλιά και το γκολ. 1-0 για την ομάδα του με τον Περικλή τον Μουστάκα. Ο Περικλής ο Μουστάκας αξιοποιεί την παλιά που πρώτη κεφαλιά που έγινε την αδράνεια εκεί της άμυνας του Μουστάκας. Το προβάλλει τον Απόλλωνα. Κασώσει. Περνά δεξιότερα στον Παΐβα τον γκολ. 2-1 για τον Απόλλωνα. Υποδέχονται και οι οπαδοί του Απόλλωνα τους ποδοσφαιριστές. Για πραγματικά όμορφη ατμόσφαιρα, φίλες και φίλοι. Και οι κόντρες πάρα ευνοήσουν τον Παΐβα, το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Ο Παΐβα ισοφαρίζει 1-1. Στο 81ο λεπτό δεν συγχωρεί ο Απόλλωνας την ολιγορία της άμυνας της Ανόφωσης. Και τα αλεπάει τα λάθη. Ενώ έχουν μπει πλέον και στο γήπεδο, όπως βλέπετε εδώ οι ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα. Το ίδιο είχαν κάνει και οι παίκτες του Ολυμπιακού. Έχουν κάνει πραγματικά τσίριο το στάδιο το παπιακό εδώ. Οι οπαδοί του Απόλλωνα με τις εκδηλώσεις τους. Πραγματικά είναι εντυπωσιακή η παρουσία τους. Να το καθυστερήσω. Συνολεγόμενοι από μικρά παιδιά οι ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα. Εκπληκτική ατμόσφαιρα πραγματικά. Έγινε το λάθος και ο Σώση είναι στην μεγάλη στιγμή και κάνει το 1-1 ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έκανε στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα του Αποέλ το 0-1. Ούκας Σώση, πρώτος σκόρερ στο πρωτάθλημα, 17 τέρματα, ισοφαρίζει πολύ νωρίς και αλλάζει άρδιν τα δεδομένα εδώ στο Τσίρες. Πέρασε για τον Νάσερ. Ευκαιρία τον Ιράκινο που πλασάρει και ανοίγει το σκορ. Μπροστά από τον Ζάιατ. Παίρνει την μπάλα στο αριστερό. Ο Πολωνός παράλληλα από δύσκολο σημείο κάνει το 2-2. Υπέροχο το Απόλλωνα. Σώσει στην εκτέλεση, περνάει μπάλα στα δίκτυα. Πισμένη την άμυνα του Διγέννη. Ο Απόλλωνας. Μποκτάν, εξαιρετικό τέρμα. Νάσερ. Είναι ο Παΐβα πίσω και περιμένει. Παΐβα την κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα. Ο Παΐβα έκανε ό,τι έκανε και στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Ό,τι έκανε στο Αντώνης Παπαδόπουλος κάνει και εδώ και κάνει τη διαδρομή ο κόσμος του Απόλλωνα. Κόλασης παράδεισου. Διώχνουν προσωρινά η της ΑΕΚ το σουτ. Πέφτει ο Κυπριώτης 2-1. Από τον Σώση. Σε πολύ καλό σημείο ο Σώση. Αφήνει την εκτέλεσή του στον Μποκτάν. Γκολ 2-2. Απόλλωνα. Ο Μπάρου αφήνει αυτή τη φορά στον Σώση με δύναμη μπάλα στο τείχος. Θεοφίλου το σουτ. Εκπληκτικό γκολ. 3-2 για τον Απόλλωνα.
Ο αρχηγός ο Θεοφίλου με ένα σύλλητο σιούτ θέλει την μπάλα στο δεξί παραθυράκι της εστίας του Κυπριώτη. 3-2, απίστευτο. Ο Απόλλωνας γυρίζει το παιχνίδι στο 64ο λεπτό. Το σούτ από τον αποκτάνει από κοντά ο Νάσερ. Δώσει το φάουλ και η Παναθηναϊκή θα κλέψει το σούτ και το γκολ. Το 4-1. Στην περιοχή του σούτ, η παραθαλήφθη από τον Λούκα στο σούτ. 1-1 στο 32ο λεπτό. Απόλλωνας μπροστά. Η κεφαλιά και το γκολ από τον Πάιβα. 2-1 από τον Πάιβα. Σώσιν απέναντι στο Ιωργανίδη, 66ο λεπτό. Εκτελεί 3-1 και ο τίτλος παίρνει πλέον δρόμο για την Λεμεσό. Με 2 τέρματα διαφορά και με βάση αυτό που βλέπουμε εδώ στο Σύρο Στάδιο, ο τίτλος πήρε δρόμο ήδη για τη Λεμεσό. Six